από τις μεγάλες αγάπες, από το moradio.gr. Μετά από ένα μικρό τεχνικό προβληματάκι, είμαστε επιτέλους έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Οι καινούργιες μεγάλες αγάπες είναι εδώ. Σήμερα μαζί μας είναι ο Δημήτρης Φινίτσης, ο σκηνοθέτης. Θα τον γνωρίσουμε καλύτερα, θα μάθουμε για τις δουλειές που έχει κάνει ο Δημήτρης και για τα μελλοντικά του σχέδια. Καλησπέρα, Δημήτρη. Καλησπέρα από μένα, καλή χρονιά στους ακροατές σας. Ευχαριστώ πολύ, καλή χρονιά σε όλους, βεβαίως και σε εσένα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, είτε μαζί μας στις μεγάλες αγάπες. Πολύ σύντομα θα μάθετε ό,τι θέλετε για τον Δημήτρη, ερωτήσεις σας μπορείτε να κάνετε στο chat. Μεγάλες αγάπες moradio.gr, μείνετε μαζί μας, γιατί έχετε να μάθετε πολλά. Πού είσαι τώρα? Δεν είσαι στην Αθήνα? Όχι, έχω φύγει. Έχω φύγει προσωρινά, ελπίζω. Ναι. Κάνω τώρα στην επαρχία. Αυτό θέλω να πω και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που εξαφνικά άφησες στην Αθήνα να κάνει πάρα πολλά πράγματα εδώ και έχει μια πολύ ωραία πορεία και κάνεις πράγματα στην επαρχία, στα νησιά. Στα νησιά είναι πολύ νησιώτες φέτος και έχει μόνο φέτος τα 2-3 τελευταία χρόνια. Αλλαγές, ξέρεις πώς είναι μερικές φορές, λόγω δουλειάς. Έχω φύγει από την Αθήνα. Πηγαίνω έρχομαι βέβαια, δηλαδή εξακολουθώ να στείλω δράσεις και στην πόλη εδώ. Αλλά η έδρα μου ήταν 2 χρόνια στη Ρόδο και φέτος είμαι στην Κρήτη. Στην Κρήτη, κατάγεσαι. Ναι, είμαι κριτικός. Κριτικός. Αλλά Μικρασιάτης κατά βάθος. Κριτικός, Μικρασιάτης. Ναι, εδώ οι προπαπούδες είχαν έρθει με τον διωγμό από την Μικρασία του 22 και βρέθηκαν στην Κρήτη. Και πότε κίνησες για την Αθήνα για να κάνεις? Στα 17. Ναι, πολύ νωρίς. Ναι, μόλις τελείωσα το σχολείο, ανέβηκα εδώ. Και τι σπούδασες? Σπούδασα δημοσιογραφία πριν απ' όλα, μετά τελείωσα δραματική, μετά συνέχισα θεατρολογία στην Καλλιτεχνών και πρόσφατα τελείωσα και μεταπτυχιακό στη δημιουργική γραφή. Πολύ ωραία. Και η σκηνοθεσία πώς ξεκίνησε? Η σκηνοθεσία ήταν, νομίζω, αυτό που πάντα με ενδιέφερε κατά βάθος. Απλώς το είχα καταλάβει πολύ νωρίς. Ή μάλλον έπρεπε να περάσω από διάφορα στάδια για να φτάσω σε ένα σημείο που να πάρω μια τέτοια απόφαση. Αλλά νομίζω ότι είναι ότι με ενδιαφέρει περισσότερο. Στο κομμάτι του θεάτρου, σίγουρα, δηλαδή και σε ένα επίπεδο σίγουρα επαγγελματικό, το οποίο μπορεί να είναι και βιοποριστικό από ένα σημείο και μετά. Βέβαια, οι εποχές δεν έχουν κάτι τέτοιο, και ειδικά στα χώρα αυτή. Αλλά αυτό, εντάξει, δεν σημαίνει ότι ο στόχος υποχωρεί, ότι αλλάζει πλεύση, ξέρεις, πάντα υπάρχει και πάντα προσπαθείς να είσαι συνεπής σε σχέση με αυτό που θεωρείς ότι είσαι εσύ. Πολύ σημαντικό. Ναι. Θα μας πεις και για κάποιες δουλειές έτσι πιο συγκεκριμένα, έχεις κάνει πολύ ωραία πράγματα τα οποία έχουν ιδιαίτερη ταυτότητα, για να το πω έτσι. Θα μας πεις αναλυτικά στη συνέχεια. Ο Δημήτρης κάνει μαζί μας μέχρι και τις 8, όπου θα τελειώσουν μεγάλες αγάπες. Οπότε μείνετε μαζί μας για να μάθουμε και άλλα πράγματα για τον σκηνοθέτη Δημήτρη Φινίτση. Και είμαστε στις μεγάλες αγάπες, παρέα με τον Δημήτρη Φινίτση. Δημήτρη, λοιπόν, σπουδές δημοσιογραφία, σπουδές υποκριτικής και τελικά σκηνοθέτης. Πώς ξεκινάς? Ναι. Τελικά δεν ξέρω αν ισχύει. Δεν ξέρεις εγώ τέλος. Ξέρεις, άλλη πρόθεση, άλλη πραγματικότητα πολλές φορές. Πώς ξεκίνησες, πώς έκανες το πρώτο σου βήμα, τι έκανε το πρώτη σου δουλειά? Ήταν μια performance με αφορμή ένα βήμα του Καβάφη, ο Πολυέλαιος. Στην ουσία ήταν ένας εσωτερικός χώρος όπου το ποίημα δινόταν διαχειρός Καβάφη στους θεατές και ο κόσμος συνελάμβανε τον ποιητή σε μια πολύ προσωπική του στιγμή με έναν από τους εραστές του. Αυτό είχε γίνει στην Αθήνα, σε ένα φεστιβάλ νέων δημιουργών.
Και μετά αρχίσαμε να μπαίνουμε σε πιο έτσι, ιδιαίτερα μονοπάτια στο πούμε πώς. Είχαμε εγκαινιάσει τον υπόγειο χώρο του Μπούς, που είχαμε στήσει μια παράσταση. Έχετε δημιουργήσει την ομάδα τότε? Ναι, όλα αυτά με την πρόταση. Η ομάδα που φτιάξαμε ήταν μια ομάδα παθητικών τεχνών πρόταση, η οποία υπάρχει ακόμα και με αυτή δηλαδή, που δουλεύω κατά βάση. Μετά λοιπόν μπήκαμε στο Μπούς και κάναμε ένα έργο που λέγονταν «Στη δίψα σου». Και έτσι τα πράγματα κύλησαν, προχώρησαν. Μέχρι στιγμής έχουμε κάνει 20 δράσεις, όπως λέω. Γιατί δεν ξέρω, είναι λίγο παράδρομο να μιλήσει για παραστάσεις όταν όλα αυτά έχουν γίνει χωρίς χρήματα. Είναι αυτό ήθελα να το συζητήσουμε και κάποια στιγμή, όταν εγώ ακόμα δεν είχα ξεκινήσει να συμμετέχω και να ασχολούμαι με οτιδήποτε άλλο εκτός από το να παίζω. Και μιλάγαμε σε παρέες, ας πούμε, για το πώς μπορούμε να κάνουμε μια παράσταση με άλλους συναδέλφους. Και κάποια στιγμή πετάγεται ένας και λέει: «Κάντο ρε παιδί μου, όπως το κάνει ο Φινίτσης». Και λέω: «Ποιος είναι αυτός και τι κάνει?» Ξέρεις, καταγράφει, πάρα χρόνια. Λέει ένας σκηνοθέτης, ένας νέος σκηνοθέτης που δεν βάζει είσοδο, που δεν έχει εισιτήριο. Και λέω: «Πώς τις κάνει τις παραστάσεις, έτσι, τελείως δωρεάν?» Λέει: «Έχει ένα κουτί και όποιος θέλει επιθέμενος ό,τι θέλει βάζει. Αν θέλει να προσφέρει να συνεισφέρει στην ομάδα». Και το άκουσα και είχα μείνει, λέω: «Μπράβο, πολύ έξυπνο». Αυτό, όχι μόνο έξυπνο, αλλά και ωραίο ρε παιδί μου. Δηλαδή δεν πας να. Ναι. Αυτό ξεκίνησε βέβαια πρόσφατα, γιατί μέχρι τότε ήταν κανονικά με ειστήρια κτλ. Αλλά όταν κάναμε το Minatrix, ήταν η πρώτη θεατρική παράσταση σε Καρσονιέρα. Όλο το κόνσεπτ ήταν στηριγμένο σε αυτό, στο ότι δεν είμαστε θέατρο. Οπότε εκεί υπήρχε στην ουσία ένας κουμπάρας, ένα γουρουνάκι στην ουσία ήταν, όπου φεύγοντας ο θεατής έδινε αυτό που εκείνος θεωρούσε ότι είναι αντάξιο σε σχέση με αυτό που είδε. Και λειτουργήσε πάρα πολύ, γιατί ήταν το 2010, ήταν η αρχή της κρίσης και νομίζω ότι εκτιμήθηκε πάρα πολύ από το κοινό. Με αποτέλεσμα πια να βλέπω ότι άρα είναι καθεστώς. Δηλαδή, όλες οι νέες ομάδες, οι ανεξάρτητες στην Αθήνα, όχι μόνο στην Αθήνα και στην επαρχία που είναι τώρα, το έχουν υιοθετήσει. Και νομίζω ότι είναι πολύ τίμιο, γιατί σηκώνεσαι να δεις μια παράσταση, να δεις μια δράση, να δεις μια performance, χωρίς να έχεις στο μυαλό σου, πόσα χρήματα θα πρέπει να σπαταλήσω ή να δαπανίσω καλύτερα. Θέλω να πω ότι σου δίνει μια ελευθερία. Το ζήτημα είναι ο θεατής να σηκωθεί από αυτό το καναπέ και να βρεθεί σε έναν χώρο που θα επικοινωνήσει με ένα θέαμα, με κάτι που έχει στηθεί, με κάτι που μπορεί να βρει ενδιαφέρον ή να μην βρει ενδιαφέρον. Έχει κάνει μόνο την πρώτη κίνηση, κάνει ήδη ένα βήμα. Δεν σκέφτεται ότι δεν έχω λεφτά, θα μείνω σπίτι. Και νομίζω ότι ειδικά τώρα, σε αυτή την περίοδο, σε αυτή την εποχή, είναι. Δεν ξέρω αν ακούστε πολύ βαρύ το πω, αλλά είναι η απάντηση στην οικονομική κρίση. Ότι μπορούμε να συνεχίσουμε να δημιουργούμε χωρίς να σκεφτόμαστε πάντοτε το budget, το εισιτήριο, ο θεατής, το budget, η ομάδα. Βέβαια, όλο αυτό σημαίνει ότι πηγαίνει σε μια χειροποίητη κατάσταση. Έτσι, δεν μιλάμε τώρα για παραγωγές οι οποίες έχουν χρήματα. Είναι παραγωγές εκ του μηδενός στην ουσία. Το θέμα είναι όμως αυτό πώς το μετουσιώνεις σε κάτι παραπέρα. Αν μπορείς να το μετουσιώσεις και αν μπορείς να το επικοινωνήσεις. Η επικοινωνία είναι ένα πολύ μεγάλο μυστικό. Δεν υπάρχει το μυστικό. Ναι. Ναι, νομίζω, δεν ξέρω, επειδή έχω δουλέψει πολλά χρόνια στα περιοδικά, γράφοντας για θέατρο, δεν ξέρω πώς πραγματικά καταφέρεις να δημιουργήσεις την παράσταση. Τι είναι αυτό. Κάποιες φορές λειτουργεί από στόμα σε στόμα, κάποιες φορές νομίζω λειτουργεί απλά μέσα από το ίντερνετ. Και κάποιες φορές έχει την ανάγκη από πολλά χρήματα για να επικοινωνήσεις. Ναι. Ναι, εξαρτάται τι κάνεις πάντα και πού θες να απευθυνθείς. Αυτά και από πολλά στις μεγάλες αγάπες. Μείνετε μαζί μας, θα μάθουμε και άλλα πράγματα για τον Δημήτρη, για τις επόμενες δουλειές του, τι πιστεύει αυτός για τη σημερινή θεατρική πραγματικότητα.
Και είμαστε στις μεγάλες αγάπες στο moradio.gr, παρέα με τον Δημήτρη Φινίτση, και φτάσαμε στο σημείο λοιπόν μέχρι που είχαμε με Δημήτρη. Έχεις κλείσει το θέατρο, έχεις κάνει ήδη κάποιες πολύ ωραίες παραστάσεις, είσαι πια σκηνοθέτης και φτάνεις σιγά σιγά μετά από ποια παράσταση στο Εθνικό. Ναι. Στο Εθνικό στην ουσία κάνει δύο πράγματα. Μίλησε μας για αυτά. Πες μας για την εμπειρία σου στο Εθνικό Θέατρο. Μην φανταστείς κάτι τρομερό. Ναι. Είναι στην ουσία δύο αναγνώσεις έργων ελληνικών. Είναι ένα πρόγραμμα που τρέχει στις Παπανασίου και το πρώτο ήταν ένα έργο του στην Άννηση Σπιτσιώτη, λεγόταν Balance. Είχε ανέβει στο Απομηχανής Θέατρο, όταν ακόμα ήταν συνεργημένο με το Εθνικό Θέατρο. Αυτή η παράσταση με διαφορετική διανομή κατά το ίμιση παίχτηκε μετά στο φεστιβάλ της Νάξου, το καλοκαίρι. Και η επόμενη συμμετοχική επιμέλεια στο Εθνικό ήταν ένα έργο της Κλέρης Διονάκη. Λέγεται Πραγματικότητα. Ήταν το πιο πολυπρόσωπο έργο που έχουμε λάβει ποτέ. Ήταν 15 ηθοποιοί. Ήταν λίγο παρανοϊκό όλο αυτό. Δύσκολο πολύ. Και στην ουσία εκείνες οι αναγνώσεις εγκαινίασαν την αίθουσα εκδηλώσεων του κ. Τσίλερ στην Αγία Κωνσταντίνου. Αυτή είναι η επαφή με την ανακαίνιση. Ναι, ήταν η πρώτη φορά που πάνε για αυτή η αίθουσα για να γίνονται αναλόγια. Δεν έχω κάτι παραπάνω με το Εθνικό. Όλα τα υπόλοιπα είναι δικά μας, είναι της ομάδας. Και νομίζω ότι τα πιο δημιουργικά πράγματα βγαίνουν πάνω στις απομάδες. Και όχι από κατεστημένα και απρόσωπους οργανισμούς που στην ουσία εξυπηρετούν άλλα συμφέροντα. Εκτός δηλαδή να προτείνουν νέες φωνές και νέες δυνάμεις. Γιατί, όπως βλέπεις αυτή τη στιγμή, οι κρατικοδίαιτοι οργανισμοί στην Ελλάδα έχουν τη δική τους αυλή. Αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα, το οποίο δυστυχώς συνεχίζεται και κανείς δεν αντιδρά. Άνθρωποι που θα μπορούσαν να έχουν λόγο σε αυτό, μπορούμε να κάνουμε. Πρέπει να αλλάξουμε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, ένας οργανισμός ο οποίος χορηγείται από χρήματα δικά σου και δικά μου και όλων, θα πρέπει να προτείνει και να παίρνει ρίσκα. Λοιπόν, μια ομάδα 30 συγκεκριμένων πρωταγωνιστών και να διονύζεται αυτή η κατάσταση. Μπορεί να είναι καλή, χρυσή ή όχι, αλλά πρέπει όμως να υπάρχουν αλλαγές στο θέατρο. Και όχι μόνο στο θέατρο, και στις τέχνες γενικότερα. Οτιδήποτε χρηματοδοτεί το κράτος, οτιδήποτε απαιτεί χρηματοδότηση κρατική, ειδικά σήμερα. Ναι, έτσι είναι τα πράγματα. Γι' αυτό μιλείτε στις μεγάλες αγάπες, γιατί εμείς εδώ αγαπάμε, αλλά ταυτόχρονα μισούμε κιόλας. Μεγάλες αγάπες, είμαστε μαζί σας και πάλι στο moradio.gr πάντα, παρέα με τον Δημήτρη Φινίτση, και είχαμε φτάσει λοιπόν στο Εθνικό. Παρ' όλα αυτά, ξέρω ότι τα project που ασχολείσαι δεν είναι μόνο έργα άλλων, αλλά και δικά σου. Γράφεις. Ναι. Γράφεις. Στην ουσία έχουμε ανέβει από την πρόταση 3 δικά μου κείμενα. Ναι, με ενδιαφέρει πάρα πολύ το κομμάτι της γραφής. Έχεις γράψει 3 έργα, και όχι? Έχουν παιχτεί 3. Έχουν παιχτεί μάλλον 3 έργα που έχεις γράψει. Εντάξει, βέβαια εξαρτάται πάντοτε και από τους συνεργάτες κάθε φορά και από το περιβάλλον και από τις συνθήκες, ξέρεις, αναλόγως. Γιατί κάθε φορά με ενδιαφέρει να μοιραστούμε. Είναι πολύ επικοδομητικό αυτό το ταξίδι, αυτή η συνάντηση κειμένου, παράστασης,
γίνεται ακόμα πιο προσωπικό. Και τα τρία έργα που έχουν ανέβει δεν ήταν εμφανές ότι ήταν δικά μου. Δηλαδή, χρησιμοποιούσα ψευδόνυμα. Και αυτό πια αποκαλύφθηκε όταν εκδόθηκαν τα έργα μέσα σε ένα τέταρτο. Γιατί το έκανες αυτό? Δεν ξέρω, η ψυχολόγη του αλλά ήταν, μάλλον δεν ενδιαφέρε τόσο πολύ δηλαδή με ενδιαφέρε να υπογράψω συνοθετικά αυτά τα κείμενα. Όχι τόσο πολύ να συνδεθεί το όνομά μου με αυτά. Δηλαδή, μετά αποκαλύφθηκε, όταν το βιβλίο εκδόθηκε, αναγκαστικά έπρεπε να το υπογράψω. Η έκδοση είναι για αυτά τα τρία που έχουν ανεβεί. Έγινε η τετραλογία αυτή, τα ψευδόνυμα ήταν ψευδόνυμα, όχι ακριβώς ψευδόνυμα, ήταν τα ονοματεπώνυμα των 4 προγιαγιάδων. Και αυτή η τετραλογία ονομάζεται στην ουσία η τετραλογία των προγιαγιάδων. Και κάπως έτσι ενώθηκαν, ενώ στην ουσία η μυθοπλασία του κειμένου δεν έχει καμία σχέση με τις ζωές των συγγενών. Ήταν όμως ένας περίεργος κύκλος, ο οποίος έκλεισε. Και ακόμα και το Dominatrix, που ήταν ένα έργο που πραγματικά η πρόταση βγήκε μπροστά, δεν μάθαινες ότι το κείμενο είναι σε μένα. Απλώς υπήρχε ένα ψευδόνυμο πάλι, που βέβαια όταν ερχόσαν στην παράσταση, καταλάβαινες τι γινόταν. Δηλαδή υπήρχε μια εξήγηση σε όλο αυτό. Ναι, υπάρχουν και άλλα κείμενα βέβαια που έχω γράψει, τα οποία δεν τα έχω προωθήσει σε κάποιον άλλο σκηνοθέτη. Γιατί νομίζω ότι αυτό το κομμάτι τελείωσε. Δηλαδή το ότι γράφω και το ανεβάζω το κείμενο που έχω γράψει, νομίζω ότι έκλεισε για μένα. Νομίζω ότι αν θελήσω, ας πούμε, να προωθήσω κάποιο άλλο, θα πρέπει να κάνει ένας άλλος σκηνοθέτης. Γιατί είναι λίγο σαν το σκηνοθέτη που παίζει και όλους τους προγραμματικούς όρους. Κάπως συνδέεται αυτό και η σκηνοθεσία με τη συγγραφή μπορεί να πορευτεί. Το να παίζεις σε μια δική σου σκηνοθεσία, ναι, νομίζω είναι λίγο περίεργο. Κάπως συνδέεται και αυτό. Γράφω, σκηνοθετώ. Έχει μια αντίστοιχη επίδραση, η οποία αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν με ενδιαφέρει. Δεν ξέρω αν αλλάξει, αλλά επειδή το έκανα και το είδα 3 φορές, νομίζω ότι ήταν αρκετό σαν πείραμα. Πάντοτε πειραματικά μιλάμε, έτσι, πώς μπορεί να λειτουργήσει κάτι σε μια βάση. Τα υπόλοιπα έχεις γράψει και άλλα έργα που δεν έχουν δει. Ναι, βέβαια, ακόμη και η διπλωματική μου στο πολιτικό είναι θεατρικό έργο. Αλλά σου είναι πράγματα που τα κοιτάς, τα ξανακοιτάς, ξαναγυρίζεις, κάτι αλλάζεις, κάτι βγάζεις, κάτι βάζεις. Είναι ακόμα σε διαδικασία δημιουργική. Θα δούμε κάτι δικό σου από άλλο σκηνοθέτη. Ναι, νομίζω πως σύντομα. Ναι. Αλλά από άλλους σκηνοθέτες, ναι, σίγουρα από άλλους σκηνοθέτες. Πολύ ωραία. Καταπληκτικά, είναι πολύ ωραίο να γράψεις. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Αν και παιδεύομαι πάρα πολύ, αλλά μου αρέσει πολύ. Είναι μια δουλειά πολύ μοναχική. Πραγματικά, δηλαδή, εκεί βλέπεις ότι οι αντοχές σου είναι, ξέρεις, ακραίες πολλές φορές. Παρ' όλα αυτά, έχει νόημα να γίνει και αυτό. Δηλαδή, αν θες κάτι να μοιραστείς και δεν υπάρχει ένα κείμενο τη μια στιγμή που να σε αντιπροσωπεύει, έτσι μάλλον ξεκινάς να γράψεις. Μην βρίσκοντας κάτι αντίστοιχο, αυτό σε παρακινεί στο να το φτιάξεις από την αρχή ο ίδιος. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Μεγάλες αγάπες. Moredio.gr. Μείνετε μαζί μας γιατί έχουμε πολλά. Και είμαστε πάντα στις μεγάλες αγάπες. Ο Πανάτος, ο μικροφωνισμός πάλι. Στις μεγάλες αγάπες στο moredio.gr. Παρέα με το σκηνοθέτη Δημήτρη Κινίτση. Έχουμε φτάσει λοιπόν πέρα
περάσαμε παραστάσεις, περάσαμε από το φοιτητικό, περάσαμε από τα δικά σου έργα. Πες μας τι κάνεις τώρα, ποιες είναι οι δράσεις σου τώρα. Στην Κρήτη, στην Αθήνα, στη Ρόδο, τι κάνεις? Βασικά, ο λόγος που φύγει από την Αθήνα είναι ότι κάνουμε την αντιστατική εισαγωγή στην πρωτοβάθμια. Οπότε αυτό σημαίνει ότι πηγαίνεις όπου σε στείλουν. Λοιπόν, στην Κρήτη φέτος. Εκεί, στην ουσία, αυτό που μέχρι στιγμής έκανα τους 3 μήνες που είναι εκεί, ήταν η μεταφορά μιας performance εικαστικής που είχαμε ανεβάσει στη Ρόδο πάνω σε ένα κείμενο του Εκειδήμου, την Ανδρομάχη ή το Πρωί, την έκδοση του έτους της νύχτας. Αυτό καταφέραμε και θίξαμε μέχρι στιγμής. Και το πάλι σε εναλλακτικό χώρο. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό που λες. Οι χώροι που η ομάδα επιλέγει είναι πάντα ιδιαίτεροι. Είναι κυρίως μη θεατρικοί. Νομίζω έχεις κάνει πολύ λίγα σε καθαρά θεατρικό χώρο και τα περισσότερα είναι σε κάτι άλλο. Πριν δεν το τονίσαμε, αλλά σε ένα διαμέρισμα έχεις κάνει σε αρχαιολογικούς χώρους, σε μνημεία. Ακόμα ας πούμε και στους Δελφούς, όταν μας κάλεσαν στο φεστιβάλ, δεν παίξαμε σε ένα συμβατικό χώρο, δημιουργήσαμε μια δράση στην τραπεζαρία του Ξενώνα. Δηλαδή, είναι ένα κομμάτι άρρηκτα συνδεδεμένο με αυτό που μπορούμε να προτείνουμε ως αισθητική, ως ιδεολογία ακόμα. Αυτοί οι χώροι που να είναι καθημερινοί ή να είναι μνημιακοί. Εξαρτάται πάντοτε τι υλικό έχεις και πώς το εντάσσεις στους χώρους. Είναι ένα ζητούμενο αυτό. Τι να ρωτήσω όμως? Γι' αυτό για να μιλήσουμε για τους χώρους. Έχεις κάτι ιδιαίτερο και για τη συγγραφή και φτάσαμε στο σήμερα. Ποιες είναι οι δράσεις σου τώρα, δηλαδή οι δράσεις? Πέρα από την Ανδρομάχη που δείξαμε, η σκέψη είναι να φέρουμε και ένα μονόλογο στην ουσία βασισμένο στο τελικό μυθιστόρημα της Έλενας Σοπράνου, η Δεξιθέτρια, το οποίο ήταν η πρώτη μας δουλειά στη Ρόδο. Να το μεταφέρουμε στην Κρήτη, σε διάφορες πόλεις που θα μπορούσαν να το δουν. Και το Μάρτιο, ξανά στην Αθήνα, για ένα αναλόγιο στην ουσία, μεταμουσικής, ναι, πάνω στο ποιητικό έργο του Ήλκε, οι ελεγγύες του Δουίνου. Αυτό θα γίνει στο Ίδρυμα Θεοχαράκη, της Βασιλής Σοφίας. Πολύ ωραία. Αυτό μπορούμε να δούμε. Θέλω να ρωτήσω για κάτι άλλο, το οποίο μόνο ένα σκηνοθέτη μπορεί να απαντήσει. Και πόσο μάλλον εσύ που αποφεύγεις τους γνωστούς αυτούς και τα ονόματα, σε ποια κριτήρια επιλέγεις τους ηθοποιούς σου για ένα project, για μια παράσταση? Δύσκολη ερώτηση. Δύσκολη γιατί όταν ξέρεις δεν καταφέρνεις. Ναι, συνήθως οι σκηνοθέτες έχουν πολύ απλή λογική σε αυτό. Είναι γνωστό πως κάνει τηλεόραση, όχι τον θέλω. Ξέρω ότι εσύ δεν είσαι σε αυτή την κατηγορία και με ενδιαφέρει πάρα πολύ να ακούσω το σκεπτικό σου. Βασικά, πώς μπορεί να ενταχθεί στην ομάδα. Αυτός είναι ο βασικός κανόνας. Πώς μπορεί να λειτουργήσει, πόσο συνεργάσιμος είναι, πόσο δουλεύει. Αυτό ξεκαθαρίζει πολύ γρήγορα, βλέπεις πώς κινείται ο άλλος. Και βέβαια, αν πείθει για τον ρόλο. Πολύ σημαντικό αυτό. Ναι. Τώρα τα υπόλοιπα, εντάξει, βοηθάει βέβαια. Ειδικά τις εποχές που η τηλεόραση ήταν πολύ ψηλά στο εγχώριο πρόγραμμα, όπου οι ηθοποιοί λειτουργούσε το σύστημα, βοηθούσε. Τώρα πια που έχει καθίσει όλη αυτή η παράνοια, ο ηθοποιός νομίζω ότι φαίνεται στο πραγματικό του μέγεθος. Ναι, θα μας πεις περισσότερα γι' αυτό μετά από την απέλη, γιατί θέλω να το συζητήσουμε περισσότερο. Μείνετε μαζί μας, μεγάλες αγάπες, moreradio.gr. Στις μεγάλες αγάπες στο moreradio.gr. Μαρία με το Δημήτρη Φινίτση και είχαμε μείνει λοιπόν, είχαμε αφήσει τη συζήτησή μας σχετικά με το
πώς επιλέγεις ηθοποιούς και το πόσο σημαντικό είναι αυτό για σένα. Πολύ ωραία. Και πώς βλέπεις τα πράγματα τώρα, με βάση όλο αυτό που ξέρουμε για την κρίση, τι πιστεύεις εσύ ότι η κρίση κάνει στην τέχνη, καλό, κακό, γιατί κάποιοι λένε, ας πούμε, ότι όπως ο κ. Μπέσος το ξαναπεί, ξεσκατάρουμε τώρα τις καλλιτέχνες. Κάποιοι πιστεύουν ότι αυτό είναι πολύ πιο δημιουργικό για τους ανθρώπους του θεάτρου και γενικά τους ανθρώπους που κάνουν και δημιουργούν πράγματα στο θέατρο είτε και στη μουσική. Είναι λίγο τα πράγματα. Εσύ ποια είναι η κοίταξε, εγώ θέλω να το βλέπω θετικά και αυτό. Είναι μια όθηση. Δεν ξέρω όμως αν αυτή είναι η πραγματικότητα. Αλλά η διάθεσή μου θέλω να είναι θετική απέναντι σε αυτό. Δηλαδή δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο, ότι είναι το τέλος του κόσμου αυτό και θα τελειώσει έτσι άλοξα με την ιστορία. Θέλω να πω ότι μπορεί να προκύψουν και ωραία πράγματα μέσα από αυτό. Γιατί σου λέω, έχω μια συγκεκριμένη στάση σε σχέση με το χρήμα και την παραγωγή. Οπότε για μένα αυτό δεν λέει και πολλά. Γιατί ποτέ οι δουλειές μου δεν είχαν μια μεγάλη παραγωγή από πίσω. Άρα θέλω να πω ότι δεν έχει αλλάξει κάτι σε αυτά που εγώ φτιάχνω, ας πούμε. Το γεγονός ότι τα θέατρα δουλεύουν δείχνει και την τάση του κόσμου. Να ακολουθεί την τέχνη σε τέτοιες περιστάσεις πολύ δύσκολες. Άρα θέλω να πω ότι μπορεί να είναι και κάπου αισιόδοξα τα μηνύματα. Ναι, πάντως είναι αλήθεια ότι υπάρχουν περισσότερες ευκαιρίες, τουλάχιστον αυτό βλέπω εγώ απέναντι στους καλλιτέχνες για να κάνουν παραπάνω και γιατί αν θέλεις τα κόστη έχουν πέσει στα θέατρα, στους χώρους γενικά. Οπότε γίνονται λίγο πιο εύκολα από το πρακτικό το θέμα του οικονομικού παραστάσεις. Όχι ότι ποτέ δεν γίνονταν παραστάσεις με ελάχιστα χρήματα, πάντα γίνονταν παραστάσεις. Το ξέρεις πάρα πολύ καλά εσύ. Αλλά νομίζω τώρα περισσότεροι μπαίνουν στη διαδικασία με το σχετικό. Και γιατί θεωρώ αυτό σημαντικό, ότι εκεί πρέπει το τρυπάκι να κάνεις κάτι εμπορικό, γιατί δεν έχεις το κέρδος ως στόχο. Και μπαίνεις και να κάνεις κάτι το οποίο έχεις αυτό που είναι κέφι και μεράκι. Και νομίζω με αυτό το σκεπτικό γίνονται περισσότερα ωραία πραγματάκια. Δεν ξέρω τι λες εσύ. Κοίτα, δεν τα παρακολουθώ όπως τα παρακολουθούσα πριν 3 χρόνια, αλλά νομίζω ότι όταν κάτι έχεις να πεις, βρίσκεις τον τρόπο και το λες, κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες. Αυτό είναι σημαντικό. Είναι όπως όπως το λες. Πάρα πολύ ωραία. Στις Μεγάλες Αγάπες μείνετε εδώ, γιατί έχουμε να πούμε πολλά ακόμα. Και είμαστε πάντα στις Μεγάλες Αγάπες, στο moradio.gr. Μείνετε μαζί μας, είμαστε για πολύ λίγο ακόμα, μέχρι και τις 8. Παρέα μας είναι ο Δημήτρης Δημήτσης. Μιλήσαμε για πάρα πολλά πράγματα. Ποια είναι η συμβουλή δική σου που δίνεις για τους ανθρώπους που θέλουν να ασχοληθούν με αυτή τη δουλειά? Αν το θέλουν πολύ, να το κάνουν. Αρκεί να το θέλουν πολύ. Αλλιώς νομίζω ότι δεν μπορείς να παραμείνεις σε αυτό. Αργά ή γρήγορα θα τελειώσει. Δηλαδή, θα δεις ότι δεν έχει νόημα αν δεν είναι αυτό για το οποίο θεωρείς ότι πρέπει να αφοσιωθείς. Ναι, θέλει αφοσίωση. Αλλιώς δεν βγαίνει κάτι. Κάνεις τον χρόνο σου και ευτυχώς που έχει ξεπερδέψει το κομμάτι της μακροδοσίας με τη τηλεόραση, τα εξώφυλλα, τις ακλαμάδες. Γιατί όλο αυτό, ξέρεις, για τα νέα παιδιά, για τα πολύ νέα, ήταν ένας φρικτός χάρτης. Δηλαδή,
όλοι νομίζαν ότι θα γίνουν διάσημοι και θα είναι αναγνωρίσιμοι όπου και αν πάνε, ό,τι και αν κάνουν. Νομίζω ότι όμως αυτό σήμερα έχει αρχίσει να εξαφανίζεται. Γιατί είναι μεγάλο κομμάτι. Είναι ελάχιστοι οι άνθρωποι που μπαίνουν πια στη τηλεόραση. Και νέα πρόσωπα δηλαδή είναι εξαιρετικά λίγα. Για αυτό που συμβαίνει, που δεν υπάρχουν σύριαλ και ως εκτοπλίστων είναι τα τουρκικά, ποια είναι η δική σου άποψη? Είναι σπρώθος. Είναι εσπρό. Δεν ξέρω, νομίζω ότι είναι από τα χειρότερα πράγματα που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια στα τηλεοπτικά. Με την έννοια ότι δεν είναι. Με την έννοια ότι χάνουν δουλειά Έλληνες δημιουργοί. Και αναφέρομαι και στους ηθοποιούς, και ο ηθοποιός δημιουργός είναι, και στους σκηνοθέτες και στο τοπικό προσωπικό, σε όλους που μπορούν να δημιουργήσουν μια τηλεοπτική σειρά. Γιατί κάποιοι έχουν στην διεύθυνση τους κανάλια αποφάσισαν ότι θα βράσουν ένα επεισόδιο μιας σακλής τουρκικής βλαχομπαρόκ σειράς με 3.000 ευρώ και θα καθαρίσουν. Και όλο αυτό βέβαια έχει αποδέκτηση. Αυτό είναι φιλικό, είναι συγκεκριμένο. Αυτοί είμαστε, καθόμαστε και τα βλέπουμε. Δεν εννοώ εμείς. Το τώρα που έχει παρέα την τηλεόραση, ότι να το βάλεις θα κάτσει να το δει. Με γιατί, μπορεί να την κλείσεις. Γιατί δεν κλείσεις τηλεόραση. Ενώ εντάξει, άνθρωποι που έχουν λίγο πιο ισχυρή άποψη ή γούστο και την κλείνεις. Αλλά χιλιάδες κόσμος που απλά έχει μια παλιβολιά με την τηλεόραση ανοιχτή, αναγκαστικά του βάλεις και κάτσει να το δει. Ή θες είναι τουρκικό, θες είναι βραζιλιάνικο, τα περάσανε από αυτά. Ναι, δεν ήταν και λίγο χάλια όμως τα βραζιλιάνικα. Δεν ξέρω, δεν ακούσει τα βραζιλιάνικα. Μόνο βλέποντας τα τρέιλερ, καταλαβαίνεις τι επακολουθεί. Δεν ξέρω, δεν ξέρω πώς θα είναι αυτά, αλλά αυτό πραγματικά ξεπερνάει. Δεν ξέρω πώς γίνεται σήμερα έτσι. Πώς γίνεται. Λοιπόν, θέλω να αφήσουμε όλα αυτά και να μου πεις τι είναι σε μεγάλες αγάπες, γιατί φτάνουμε προς το τέλος. Ναι, μεγάλες αγάπες είναι ότι μας κάνει να μοιραζόμαστε, μας κάνει να ξεφεύγουμε έτσι λίγο από αυτή τη διατήρια. Τα ταξίδια είναι μεγάλες αγάπες σίγουρα. Βιβλία σίγουρα, συγγραφείς, το σύνολο του έργου τους, το θέατρο και τα πιο απλά πράγματα. Αλλά εξαρτάται εμείς τη βαρύτητα που δίνουμε για να γίνουν μεγάλες αγάπες ή ελάχιστες. Πολύ ωραία. Μείνετε μαζί μου και για 5 λεπτά ακόμα θα είμαστε μαζί. Μεγάλες αγάπες. Και οι μεγάλες αγάπες σιγά σιγά κάπου εδώ έφτασαν στο τέλος. Η ώρα είναι 7:48. Κάπου εδώ θα σας χαιρετήσουμε. Θα πούμε γεια σας. Θα ευχαριστήσω πάρα πολύ. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Δημήτρη που ήταν μαζί μας. Εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την γενική πρόσκληση και να με καλέσει στην εκπομπή σου. Σε ευχαριστώ πολύ. Στην πρώτη εκπομπή του χρόνου. Στην πρώτη εκπομπή του χρόνου σου εύχομαι ο πρώτος χρόνος να σου φέρει ό,τι επιθυμείς. Εγώ εύχομαι πάντα σε όλους πολύ αγάπη. Πάρα πολύ αγάπη, γιατί με την αγάπη νομίζω τα πράγματα λύνονται, βρίσκουν δρόμους, αλλά και ό,τι άλλο επιθυμείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ και σε εσένα τα καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ.